Φράνκε Ελλάς είναι μέλος του ελβετικού ομίλου Φράνκε με παρουσία σε 82 χώρες και 45 παραγωγικές εγκαταστάσεις. Οι τομείς δραστηριότητας του Group, το οποίο είναι ελβετικό, είναι τρεις. Τα kitchen systems, δηλαδή τα συστήματα κουζίνας με έμφαση σε προϊόντα και προϊόντικες κατηγορίες της προετοιμασίας φαγητού. Τα επαγγελματικά συστήματα, όπου προσφέρουν λύσεις για τα μεγαλύτερα ταχυφαγάδικα, τα fast food του κόσμου. Και επίσης κάνουμε πάρα πολλές εφαρμογές στη βιομηχανία, παρέχοντας ανταλλακτικά στις μεγαλύτερες βιομηχανίες αυτού του κλάδου, τη Volvo, τη BMW και ούτω καθεξής. Μεγάλος και σημαντικός τομέας δραστηριότητας επίσης είναι οι επαγγελματικές καφετιέρες σε όλο τον κόσμο. Επικεντρώνοντας στην Ελλάδα, οι κύριοι τομείς δραστηριότητας είναι τα kitchen systems, δηλαδή η προετοιμασία φαγητού. Εδώ οι προϊόντικες μας κατηγορίες αναφέρονται στους παγκόσμιους φήμης νεροχύτες, ανοξίδωτους και συνθετικούς Φράνκε, στις μπαταρίες κουζίνας, τις απορροφητήρες και τις εντυχιζόμενες ηλεκτρικές συσκευές. Η ιδιαιτερότητα της Φράνκε είναι ότι έχει μια επιλεκτική διανομή σε επώνυμα καταστήματα επίπλων κουζίνας, όπου εκεί ο τελικός καταναλωτής μπορεί να βρει τα προϊόντα μας πάνω στις υψηλού design ιταλικές ή γερμανικές κουζίνες, και επίσης τα μεγάλα καταστήματα ειδών υγιεινής, όπου πέρα από τα προϊόντα που ανέφερα υπάρχουν και οι στρατηγικές συνεργασίες στο μπάνιο με την G Collection. Τα προϊόντα μας χαρακτηρίζονται από ποιότητα, εργονομία και υψηλή αισθητική. Οι νεροχύτες Φράνκε είναι πασίγνωστοι παγκοσμίως και προσφέρονται είτε σε ανοξίδωτο είτε σε γρανίτη. Παράγονται με εργονομία, υψηλό σχεδιασμό, προσφέροντας πρωτοποριακές λύσεις στην προετοιμασία του φαγητού. Η συλλογή μπαταριών κουζίνας της Φράνκε μπορεί να καλύψει κάθε ανάγκη συνδυασμού χρωμάτων, στυλ και design. Χάρη στον ειδικό ενσωματωμένο μηχανισμό τους για έλεγχο της ροής νερού, προσφέρουν μεγάλη οικονομία σε κατανάλωση νερού. Ο απορροφητήρας είναι ένα πολύ σημαντικό κομμάτι στη σύγχρονη κουζίνα. Είναι η μεγαλύτερη ελεύθερη επιφάνεια από τις οικιακές συσκευές. Η κομψότητα και το design τους κάνει να είναι λειτουργικά έργα τέχνης και η αθόρυβη ισχύ τους αποδίδει εξαιρετική απορροφητική δύναμη, ώστε να χαίρεστε την προετοιμασία φαγητού χωρίς να σας προβληματίζουν οι οσμές και ο θόρυβος. Οι εστίες και οι φούρνοι δεν βρίσκονται πια στο βοηθητικό χώρο της κουζίνας, αλλά πρακτικά και ουσιαστικά στο επίκεντρο του ενδιαφέροντος. Λειτουργικές λύσεις για περισσότερη εργονομία, χαμηλότερη κατανάλωση ρεύματος και διαχρονικό design χαρακτηρίζει τους εντυχιζόμενους φούρνους της Φράνκε. Όλοι οι φούρνοι έχουν το περιμετρικό σύστημα ψήξης, ώστε όλη η θερμότητα να μένει μέσα στο θάλαμο, ο οποίος είναι αναρτημένος και έτσι επιτυχάνεται η ελάχιστη θερμική εναλλαγή. Τα ψυγεία μας κατασκευάζονται με γνώμονα την εξαιρετική ποιότητα, τη λειτουργικότητα και τις επιδόσεις. Ο βασικός άξονας στο σχεδιασμό της νέας σειράς είναι η τέλεια εναρμόνιση με την αισθητική της κάθε κουζίνας. Τα πλυντήρια πιάτων τώρα πια δεν λείπουν από καμία σύγχρονη κουζίνα. Αθόρυβα και πολύ αποτελεσματικά βγάζουν ασπροπρόσωπο εσάς και καθαρά τα πιάτα σας. Η κουζίνα πια, σαν μέρος του living room στο σύγχρονο σπίτι, είναι ο τόπος συνάντησης της οικογένειας για το μεσημεριανό φαγητό ή το δείπνο, αλλά την ίδια στιγμή ανοιχτή στον κάθε επισκέπτη μας, καθορίζοντας την εικόνα του σπιτιού μας. Ως ελβετικός όμιλος, η Φράνκε δεν θα μπορούσε να είναι τίποτε άλλο από ένα ρολόι ακριβίας. Γυρίστε από την πίσω μεριά οποιοδήποτε ρολόι και γράφει ό,τι ακριβώς και τα προϊόντα μας. Swiss made και stainless steel only.